Σήμερα θέλω να σου δείξω πώς έγινες σκλάβος. Θέλω να σου δείξω πώς το σκάνδαλο Epstein συνδέεται με το δικτατορικό λόμπι της Νέας Δημοκρατίας με στοιχεία και ονόματα, όπως δεν τόλμησε να κάνει κανείς μέχρι σήμερα. Αν αντέξεις μέχρι το τέλος, θα δεις ένα μικρό κομμάτι για το πώς έγινες πραγματικά σκλάβος. Στο σημείο αυτό, θέλω να τονίσω ότι δεν έχω κανέναν σκοπό να σταματήσω. Αντιθέτως, το περιεχόμενό μου θα γίνεται ολοένα και πιο σκληρό απέναντι σε έναν πρωθυπουργό ανάλγητο και ένοχο για όλα αυτά που βιώνει σήμερα ο Έλληνας. Αν μου συμβεί το οτιδήποτε, σίγουρα δεν θα είναι τυχαίο. Είμαι σίγουρος πως όλοι είδατε τις αποκαλύψεις με τα έγγραφα του σκανδάλου Epstein για την κοινωνική χειραγώγηση, για την οικονομική εξαθλίωση, για τον έλεγχο των υποδομών κάθε κράτους, για το COVID, για το κοινωνικό πείραμα και τον απόλυτο έλεγχο επίπεδου σχεδόν επιστημονικής φαντασίας. Αλλά θα είναι η πρώτη φορά που θα δεις ποιοι πραγματικά κρύβονται από πίσω και σε ποιους πραγματικά ανήκεις εσύ και τα όνειρά σου. Θα δεις πώς συνδέονται με τον ίδιο τον Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη και τη μαφιόζικη παρέα της Νέας Δημοκρατίας. Στις επαφές με τον ίδιο τον Τζέφρι Epstein αναφέρονται τρία μεγάλα ονόματα. Το ένα είναι του Δημήτρη Γουλανδρή. Το δεύτερο είναι του Λάτσι, που πήρε το ελληνικό τζάμπα της Lambda Development. Και το τρίτο είναι του πρίγκιπα Παύλου. Το σκάνδαλο Epstein είχε δύο τομείς. Το ένα ήταν η παιδεραστία. Το δεύτερο, όπως καλά γνωρίζεις, ήταν ο απόλυτος οικονομικός έλεγχος ολόκληρων κρατών με διάφορες μεθοδεύσεις. Ο Δημήτρης Γουλανδρής, προσωπικός φίλος του Κυριάκου Μητσοτάκη, με πάσο ελευθέρα στο Μέγαρο Μαξίμου και διαχρονικός φίλος της οικογένειας Μητσοτάκη, ιδρύει το 2002 στις Βρετανικές Παρθένες νήσους και στο Λουξεμβούργο μια επενδυτική εταιρεία εν ονόματι Κυκλάντικ Group, η οποία διαχειρίζεται τα κεφάλαια του ιδίου και της οικογένειάς του, αλλά και διάφορων κρυφών φίλων του. Επίσης, είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Μουσείου Μοντέρνας Τέχνης της Νέας Υόρκης, την ίδια στιγμή που πρόεδρος είναι ο Λέον Μπλακ και σύμβουλος είναι ο Τζέφρι Epstein. Και εκεί σφυριλατήθηκαν οι σχέσεις της ελληνικής ελίτ, αλλά και της ατζέντας Epstein για την Ελλάδα. Σύμφωνα λοιπόν με τη διαδρομή του χρήματος και των Panama Papers, αλλά και με τη διεθνής βάση ICIJ, η Κυκλάντι Group μαζί με την CVC Capital έχουν σε δεκάδες project σχέσεις συνεπένδυσης, όπως και με τη Lambda Development του ομίλου Λάτσι. Επίσης, η CVC Capital, όπου εργαζόταν ως υψηλόβαθμος τέλεχος η κόρη του ίδιου του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη, έχει άμεση σύνδεση με την Κυκλάντικ Group μέσω του Οργανισμού Ελληνικής Πρωτοβουλίας με συνδετικούς κρίκους το Φωτακίδη και τον ίδιο το Γουλανδρή. Όταν ο Τζέφρι Epstein έδειχνε τον δρόμο στο πώς θα εξαθλιώσουν τους λαούς και θα τους κάνουν οικονομικούς σκλάβους, η Νέα Δημοκρατία νομοθετούσε φωτογραφικά υπέρ αυτών των δύο φαν στην περίοδο του COVID. Και αν θυμάσαι, υπερδιπλασίασε το κόστος που πλήρωνε το δημόσιο στις ιδιωτικές κλινικές ως νοσήλια COVID υπέρ αυτών των δύο εταιριών, οι οποίες είναι άρτια συνδεδεμένες στις επενδύσεις των ιδιωτικών κλινικών, στέλνοντας έτσι τα χρήματα του ελληνικού λαού στις offshore εταιρείες χωρίς να περνάνε ποθενέσχες και χωρίς να φορολογούνται στη χώρα. Η Κυκλάντι Group είχε επενδύσει στο δίκτυο της CVC Capital, όπου εργαζόταν η κόρη του Μητσοτάκη, και συγκεκριμένα στη Hellenic Health Group, η οποία ήταν αυτή που είχε αμοιφθεί από το ελληνικό δημόσιο με απευθείας ανάθεση να ψηφοποιήσει την περίοδο του COVID και μάλιστα να προμηθεύει το δημόσιο με τα τεστ. Με λίγα λόγια, τους δώσαμε αέρα λεφτά. Καθώς και στην εξαγορά δεκάδων project, όπως παραδείγματος χάρη η ΔΕΗ. Και σήμερα είσαι αναγκασμένος να πληρώνεις πανάκριβα το ρεύμα. Δεν τελειώνει όμως εδώ. Τώρα αρχίζει το ωραίο. Ο Λέον Μπλακ, ο οποίος ήταν ο στενότερος οικονομικός συνεργάτης του Τζέφρι Epstein και κάτοχος του επενδυτικού fund Apollo Global Management, φαίνεται ότι είναι ο μεγαλύτερος χρηματοδότης της Ferrovie dello Stato. Η Ferrovie dello Stato είναι αυτή η οποία κατέχει τη Hellenic Train, για όσους δεν θυμούνται και δεν γνωρίζουν. Την ίδια ώρα που ο Πιερακάκης παρουσιάζει το δίθεν success story στους Έλληνες,
ως δίθεν επενδυτική επιτυχία, την ίδια ώρα στελέχη της Κυκλάδη Group και της Apollo, δηλαδή του Leon Black, διαμορφώνουν τους όρους της σύμβασης στην οποία καλείται να ψηφίσει η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη πριν ένα μήνα, θέτοντας την Ελλάδα υπόχρεη σε ρήτρες, αλλά και σε αυξημένη κρατική επιχορήγηση στη Φερόβι-Ντελοστάτο, η οποία τυχαίνει να έχει την Hellenic Train. Και με αυτόν τον τρόπο έρχονται και σου παρουσιάζουν δίθεν επιτυχία ότι θα φέρουν δίθεν νέα τρένα. Στο Greek Investment Forum στο Λονδίνο, ο Πιερακάκης με τον ίδιο τον Κυριάκο Μητσοτάκη κάθονται στο ίδιο τραπέζι με στελέχη της Apollo και της Κυκλάδη Group. Και αμέσως μετά, όλος τυχαίως, δημιουργείται μια εταιρεία συμβούλων στην Αθήνα από πρώην συνεργάτες του ίδιου του Μητσοτάκη, η οποία παίζει το ρόλο του ημάντα μεταφοράς μεταξύ του Leon Black, της Apollo δηλαδή, της Κυκλάδη Group, του Γουλανδρή δηλαδή Αυλής Μητσοτάκη, και της CVC, πάλι Αυλής Μητσοτάκη. Και η εταιρεία αυτή εγένετο και λέγεται Afore Consulting, η οποία τυχαία έχει πάρει εκατοντάδες απευθείας αναθέσεις και είναι η εταιρεία αυτή που δημιούργησε το gov.gr. Για να ξέρεις γιατί πανηγυρίζουν για την ψηφιοποίηση του κράτους. Τα επίσημα αρχεία του EU Transparency Register του 2025-2026 δείχνουν ότι η Apollo Global Management, δηλαδή του Leon Black, του στενού συνεργάτη του Epstein, πληρώνει εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ στην Afore Consulting για να κάνει lobbying σε θέματα χρηματοπιστωτικών υπηρεσιών και υποδομών. Ξεπούλημα με έμεσο κέρδος δηλαδή. Αυτή είναι η εταιρεία που έγραψε και τις προδιαγραφές για τα ψηφιακά έργα των τρένων και πανηγυρίζει ο Κυρανάκης ότι και καλά εξυγχρονίσαν. Δηλαδή, με λίγα λόγια, ο Leon Black, ο χρηματοδότης του Epstein, μαζί με τον Γουλανδρή της Αυλής Μητσοτάκης, πληρώνουν τους συμβούλους, οι οποίοι με τη σειρά τους συμβουλεύουν την κυβέρνηση στο πώς θα ξοδέψει το δημόσιο χρήμα. Κάπου εδώ θα κλείσω το πρώτο μέρος του βίντεο, διότι έχω τόσα ονόματα και τόσα στοιχεία που αν μπουν όλα μαζί σε ένα βίντεο, δυστυχώς θα πάρει 15 μέρες ντοκιμαντέρ. Θέλω να ευχαριστήσω μία φίλη, η οποία ανήκει σε μία οικογένεια πλειοκτητών, που μου έδωσε πρόσβαση σε κάποια πολύ δύσκολα αρχεία για να μπορέσω να κάνω την έρευνα και να είναι εμπεριστατωμένη με στοιχεία. Έτσι, για να ξέρετε κάποιοι ότι υπάρχουν και ισχυροί Έλληνες οι οποίοι αγαπάνε αυτή τη χώρα και τη θέλουν ελεύθερη, χωρίς αφεντικά και σκλάβους. Σε αυτό το σημείο, φίλοι μου, ο ρόλος μου εμένα είναι να σου δείξω πού ανήκεις. Αυτή είναι τα αφεντικά και δυστυχώς τους ανήκεις. Τους ανήκεις και εσύ και τα όνειρά σου και τα παιδιά σου. Αν θέλεις να αντιδράσεις, είτε σου αρέσει είτε όχι, ο μόνος δρόμος είναι η κάλπη. Και πρέπει να πας στην κάλπη με ένα βασικό κριτήριο. Να θέλεις να τους τιμωρήσεις. Αν δεν είσαι ικανός να ζητήσεις από τον εαυτό σου την τιμωρία τους με την πιο δημοκρατική και πιο δυνατή διαδικασία που υπάρχει αυτή τη στιγμή, δηλαδή την ψήφο, τότε είσαι καταδικασμένος να απολαύσεις το οικονομικό μαστίγωμα που σου έχουν επιβάλει. Καληνύχτα Ελλάδα. Αυτά για να ξέρεις πόσο ο Epstein συνδέεται με το Μητσοτάκη.